Ο Κύπριος πολίτης, μια οικογένεια δυσκολεύεται πάρα πολύ. Έχετε απόλυτο δίκαιο, αλλά θα πρέπει, υπάρχουν και τρόποι αυτό να απαυληθεί. Ξέρετε, στα τμήματα πολεοδομίας υπάρχουν 30 με 40 χιλιάδες μονάδες που περιμένουν αδειοδότηση για να μπουν στην αγορά. Όταν χρειάζεται σε 2 χρόνια να πάρεις μια άδεια οικοδομής, πολεοδομική και άδεια οικοδομής, για να χτίσεις μια πολυκατοικία, για να βάλεις στην αγορά διαμερίσματα, αντιλαμβάνεστε ότι αυτό δημιουργεί στρέβλωση. Υπάρχουν και 30.000 κατοικίες οι οποίες δεν εκμεταλλεύονται, είναι κενές, σύμφωνα με στοιχεία που έχει παρουσιάσει το ΕΤΕΚ. 35.000 κατοικίες οι οποίες τον τελευταία 2 χρόνια δεν έχουν σύνδεση με την ΑΕΚ. Αντιλαμβάνεστε, και αυτά δοθούν κίνητρα, όπως δόθηκαν και στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες. Κίνητρα να τα βάλουν στην αγορά προς ενοικίαση. Αυτό θα μειώσει το πρόβλημα. Υπάρχουν τρόποι, απλώς πρέπει να γίνει μια οργανωμένη και ολοκληρωτική στεγαστική πολιτική και να άμεσα να πάρθουν μέτρα, γιατί αυτό το πρόβλημα δεν προβλέπεται να μειωθεί χωρίς να πάρθουν μέτρα.